Καλησπέρα. Είμαι ο Μανούκ. Είμαι ο Ανδρέας. Είμαστε οι Greek Simmers. Εδώ στο Athens Fly Week 2024. Και τι θα κάνουμε σήμερα, παιδιά? Θα δούμε πολλά. Ακολουθεί αυτό. Στη συνεχόμενη κίνηση. Ο πιλότος ερχόμενος στο Σομόροσα. Έλκει με 5 ζήταρο σκάφος, τοποθετώντας το κεφάλι του σε άνοδο. Το περιστρέφει και συνεχίζει ανάτροπα. Ο πιλότος με ένα σκίτε βυθίζει το αεροσκάφος προς το left-hand side. Βλέπουμε εδώ κάποια περίπτερα από την πολεμική αεροπορία που προσφέρουν κάποια πράγματα, κάποια patch, κάποια remove before flight και μπορείτε να έρθετε να τα δείτε και εσείς μόνοι σας. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω μοιράζουν τα πάντα, δηλαδή βλέπω εδώ μπλουζάκια, καπέλα. Γενικώς είναι ο παράδεισος αυτού που θέλει αναμνηστικά, μπορεί να βρει τα πάντα, ειδικά τα πάτσες. Και θέλω να πω και το άλλο. Εδώ, στα περίπτερα αυτά της πολεμικής αεροπορίας, είναι αυτή η ομορφιά του αγγίζω λίγο από την ομορφιά της πολεμικής αεροπορίας. Έστω ένα patch, ένα remove before flight, μπορώ να το φορέσω στο μπουφάν μου. Είναι σαν να αγγίζεις λίγο τα παιδιά αυτά, τους ήρωες αυτούς. Και ταυτόχρονα βοηθάμε λίγο και το ταμείο τους. Χρειάζεται να σκίζουμε, να είμαστε μέτροι προς καλή. Όχι πολύ άσχημα. Φυσική, έτσι, να ξέρουμε λίγο από φυσική γεωμετρία. Βοηθάει πολύ. Και αυτό σε βοηθάει να γίνεις ακόμα καλύτερος. Γιατί τα αεροπορικά πράγματα που θα σου λένε, με αύριο μεθαύριο οι δάσκαλοι σου, θα τα καταλαβαίνεις με την πρώτη. Είναι αυτό. Ο Άγγελος, παιδιά. Λοιπόν, σήμερα γνωρίζουμε κάποια παιδιά που μας αναγνώρισαν εδώ πέρα. Τι έχεις να πεις γενικώς για τους Greek Simmers? Είναι πολύ ωραίοι.
Ο Μανούκ είναι φοβερός. Μην τρέπεσαι, πες. Καταρχάς, ασχολείσαι και εσύ σπίτι, παίζεις με τον προσφέρτη. Όχι, έχω. Στο κινητό, Ωραία. Να το πρώτο βήμα, μαμά. Έναν υπολογιστή με Flight Simulator, σε παρακαλώ. Παραγγελία από εμάς. Τώρα που θα πάρω αυτό το παιχνίδι. Τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, κόλλα το Άγγελε. Ωραίος. Ωραίος, δυνατός. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας, παιδιά. Καλή συνέχεια. Όποτε θέλετε. Περιμένουμε. Το ωραίο κομμάτι του Athens Flying Week είναι το εξής. Ότι μπορείτε να έρθετε εδώ πέρα και εκτός το να βλέπετε τον αέρα με όλα τα αεροπλάνα και πάλι λέγοντας, μπορείτε να κάνετε visit τις τέντες. Για πες μας λίγο Τα περίπτερα, τα περίπτερα τι υπάρχουν και πάλι οι λέγοντας. σχολές, οι οποίες παίρνουν τα παιδιά που αγαπάνε την αεροπορία και ξεκινάνε. Είναι το πρώτο βήμα. Λοιπόν, άμα είναι κάτι το οποίο σας ενδιαφέρει, μπορείτε να έρθετε προφανώς να δείτε κι εσείς τις υπόλοιπες τέντες και από ό,τι ξέρω είναι εδώ μέχρι και η Aegean, για να καταλάβετε λίγο τη φάση. Η Aegean, Τι κάνεις? Καλά, εσύ. Να ξέρετε με- ότι άμα έρθετε νέα εδώ πέρα τέτοια. και σας ενδιαφέρει το Συστήματα. χώρο γενικά, δηλαδή το να μπείτε στο χώρο της αεροπορίας, υπάρχουν Κάνουμε- εδώ πέρα ειδικά άτομα τα οποία μπορούν να σας Κάνουμε βοηθήσουν βιντεάκι. και να σας πούνε ό,τι πληροφορίες θέλετε, εκτός από εμάς, εντάξει. Αλλά πρώτα θέλετε σε εμάς και μετά σε κάνουμε? αυτούς. Ο Μανούκ. Γεια χαρά. Λοιπόν, παιδιά, συνεχίζουμε την εκδρομή μας Μια στο υπέροχη Athens εκδρομή. Flying Week. Ήδη έχουμε δει πάρα πολλά παιδιά, μάλλον έχουμε βρει γνωστούς που μας γνωρίσανε. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό, πραγματικά είναι ωραία. Θα συνεχίσουμε να δούμε κάποια μπάνερ και κάποια περίπτερα κάποιων άλλων φίλων και σχολών. Όχι, είναι πιο πολύ γιατί θέλουμε να δείξουμε ότι η αεροπορία ανοίγει την αγκαλιά της, ρε παιδιά. Δηλαδή, σας περιμένει. Όσοι πραγματικά το θέλετε και όσοι το αγαπάτε, μην διστάζετε. είναι αυτό Να που πω λέμε. κάτι. Περίμενε, μην κλείσει. Να πούμε ότι Ο Αντρέας αυτή τη Αντρέας στιγμή περπατάει αυτή- με όπισθεν. Έχει πολύ βλάκα γιατί αν σε κάποια φάση την κάμερα τη δείτε να δείχνει ουρανό, ο Αντρέας θα έχει πέσει. Έχω πέσει το χαντάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, φέρε Αντρέα να πεις και εσύ κάτι. Ναι, απλά θα πρέπει να σου πω να κρατάμε το μικρόφωνο αφού να το μοιραζόμαστε. Θα το χρησιμοποιούμε έτσι. Οκ. Λοιπόν, ας μιλήσει λίγο και το αμόρε από εδώ. Το νέο αίμα. Το νέο αίμα της ομάδας. Λοιπόν, εγώ σαν νέο αίμα έχω να πω ότι υπάρχει μια μεγάλη έκπληξη. Γιατί δεν περίμενα να υπάρχει τόσο κόσμος από τόσο νωρίς. Βλέπω ότι γενικώς υπάρχει μια πολύ μεγάλη αγάπη για το event. Και όχι μόνο από την Ελλάδα. Έχω παρατηρήσει ότι έχει έρθει και κόσμος από άλλες χώρες, ξένους. Αυτό παιδιά ισχύει γιατί είδαμε κιόλας άτομα από Κίνα, είδαμε Chinese, άτομα από παντού γενικά, δηλαδή. Λοιπόν, τώρα θα συνεχίσουμε, θα πάμε προς τα στάτη και πλάνα, να δούμε Τόσα. τι έχουν βάλει στο display φέτος. Από ό,τι βλέπω από μικριά, βλέπω και Rafale, βλέπω και το ERJ, βλέπω και το Phantom, βλέπω και το PC. Γενικά έχει ωραία. Ναι, F35. Θα γίνει χαμός. Δεν το Ας. πιστεύω. Λοιπόν, disclaimer, αυτό το κομμάτι του βίντεο είναι αφιερωμένο σε όσους αγαπάνε πολεμική αεροπορία. Και τι κάνουμε όταν έχουμε πολεμική αεροπορία, φίλοι άρρωστοι της αεροπορίας? Ανοίγουμε τα ρουθούνια μας και το κεφάλι ψηλά να μπει όλη η κυροζίνη μέσα. Ναι, είναι Kids, do not do drugs. stay away from fumes. Λοιπόν, κινόμαστε προς την αριστερή πλευρά της Τανάγρας, έτσι όπως κοιτάμε αντίθετα. Εδώ βλέπουμε τα πολύ ωραία στέγαστρα τα οποία είναι παντού και μετά θα σας δείξουμε για να μιλήσουμε λίγο πίσω από το στέγαστρο. Έχει μια κατασκευή. Λοιπόν, έχει μια ωραία κατασκευή, ένα slide που κάνει έτσι.
Λοιπόν, όταν φτάσουμε κοντά θα εξηγήσουμε τι είναι και για ποιο λόγο. Να σε ρωτήσω, Να με ρωτήσεις. ποιο είναι το simulator που χρησιμοποιούν για την πολεμική? Αχ, Το DC3 λες, DCS. Το DCS, ναι. Το DCS έχει πάρα πολύ καλά physics, είναι σε πολύ καλό σημείο, καλύτερα από το... Δηλαδή πολύ Το όταν... DCS, φίλε, είναι ένα από τα καλύτερα της πολεμικής αεροπορίας simulator. Έχει κάτι γραφικά, παιδιά. Όσοι πραγματικά το ξέρετε και το έχετε, γράψτε παρακαλώ στα σχόλια τι γραφικά έχει. Περνάς, ας πούμε, στρίβεις κόντρα στον ήλιο και έχει τις γρατζουνιές από την καλύπτρα. Εκτός από αυτό, εμένα μου έχουν πει ότι είναι ένα από τα simulator που έχει τα καλύτερα physics, τέλος, τα καλύτερα physics. Ισχύει. Ναι, γενικά, ότι είναι τρομερά. Καλύτερα να πω και εγώ κάτι. Ναι, παιδιά, αυτό που λέει ισχύει. Για τα physics, για το DCS, για τα πολεμικά, Από εδώ. το δίνω και εγώ, φίλε, 10 στα 10. Είναι για μένα από τα πιο ωραία πολεμικά simulator που υπάρχουν αυτή τη στιγμή εκεί έξω, έτσι. Μέχρι το Rafale, ο προσημειωτής, το χρησιμοποιούν αυτή τη στιγμή με το DC. Λοιπόν, είναι ωραίο. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε έρθει προς την κάτω πλευρά της Τανάγρας και έχουμε έρθει στο πρώτο το αεροπλάνο, Έλα να πω δύο λόγια. το οποίο θα πρέπει να το εξηγήσει προφανώς ο φίλος μας ο Μανούκ. Να σου πω, τι έχουμε εδώ πέρα, ρε? Λοιπόν, παιδιά, πίσω μου βλέπετε ένα F-35 πανέμορφο βαμμένο έτοιμο για μάχη. Το F-35 αμερικανικής. Ευχαριστώ, ρε Θεά. Λοιπόν, το F-35, παιδιά, αμερικανικής κατασκευής, είναι τέταρτης γενιάς, πέμπτης γενιάς, συγγνώμη. Λοιπόν, και βγαίνει σε 3 εκδόσεις. Α, Β και C. A, B, C δηλαδή. Έχει τη δυνατότητα, από τις τρεις κατηγορίες, έχει την δυνατότητα να κάνει κάθετη απογείωση, κάθετη προσγείωση. Νομίζω Και- κάτι θα ξεκινήσει. Λοιπόν. Κάτι θα ξεκινήσει τώρα σε λίγο. Εμείς θα συνεχίσουμε για να προλάβουμε να δούμε τα βασικά. Εγώ θα ήθελα να πάμε να δούμε, ξέρω εγώ, και τα υπόλοιπα λίγο πιο κάτω. Αλλά παιδιά, κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι αυτό το αεροπλάνο εδώ πέρα, παιδιά. Είναι πανέμορφο. Για ανεφοδιασμό. Ναι. Λοιπόν, το Rafale, παιδιά, φέτος η Ελλάδα πήρε 6 από αυτά τα Rafale. Η παραλαβή των 6 Rafale υπάρχει και στο βίντεο, αν θέλετε να το ψάξετε στο YouTube. Γαλλική κατασκευή. Έχει κατασκευαστεί από το 82-85, από όσο διαβάσαμε. Και συμμετείχε για πρώτη φορά στον πόλεμο του Αφγανιστάν το 2005, αν δεν κάνω λάθος. Με μεγάλη επιτυχία και γι' αυτό το βγάλανε στην παραγωγή ακόμα πιο πολύ. Για δες εδώ. Είναι ένα Αυτό είναι το ελληνικό, σωστά. Αυτό είναι το ελληνικό. Ναι, φαίνεται και το εθνόσημο. Μμμ. Εδώ πέρα, ναι, μπράβο. Εδώ και εκεί. Λοιπόν, άμα δείξουμε και τη μύτη, βλέπουμε αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό δεν είναι ούτε κάμερα, ούτε ραντάρ, ούτε τίποτα. Αυτό είναι ένα ειδικό εξάρτημα που έχουν βάλει έτσι ώστε να μπορεί να γίνεται εναέριος ανεφοδιασμός του αεροσκάφους. Ανεφοδιασμός στον αέρα. Ναι, στον αέρα. Δεν χρειάζεται να προσγειωθεί και να φάει χρόνο. Μπορεί να υπάρχει ένα άλλο αεροπλάνο μεγαλύτερο, το οποίο έχει ένα σωλήνα που κρέμεται και έρχεται ο πιλότος και με χειρουργικές Πάμε. κινήσεις τοποθετεί αυτό το εξάρτημα μέσα στο σωλήνα από το μεγαλύτερο αεροπλάνο που κρέμεται και κάνει τον ανεφοδιασμό και έτσι γλιτώνουμε πάρα πολύ χρόνο. Λοιπόν,
Το ίδιο εξάρτημα έχει και το επόμενο μαχητικό που θα βρούμε, όπου θα μας πει ο Μανούκ. Θα μας πει ο Μανούκ τι γίνεται. Λέγαμε λοιπόν ότι είμαστε τοποθετημένοι στο κέντρο του αεροδρομίου. Μανούκ, τι Είμαστε γίνεται στα εδώ? στατικά. Λοιπόν, εδώ παιδιά βλέπουμε ένα Embraer 145, το οποίο είναι για military καταστάσεις. Είναι το ραντάρ που λέμε. Το λέμε ραντάρ. Λοιπόν, πίσω μας λοιπόν παιδιά βλέπουμε το Eurofighter, γερμανικής κατασκευής. Όπως το βλέπετε. Μονοθέσιο διθέσιο. Μου διαφεύγει που έχει πολεμήσει, αλλά ζητώ συγγνώμη, νομίζω στον Περσικό, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Διορθώστε με ρε παιδιά, συγγνώμη. Δεν τα θυμάμαι απ' έξω όλα. Είναι καταπληκτικό το αεροπλάνο. Δηλαδή το βλέπω. Αμερικάνικο πολεμικό ή ευρωπαϊκό, τι προτιμάς? Νομίζω ότι τα ευρωπαϊκά είναι λίγο πιο ευέλικτα. Θα σου πω το εξής. Γαλλικά, γερμανικά και αν πούμε και το Harrier, ας πούμε, το βρετανικό, που είναι ευρωπαϊκά, τα μαχητικά αυτά έχουν δελταπτέρυγα, αν το έχεις παρατηρήσει. Τα δελταπτέρυγα κλείνουν καλύτερα στο bank, ενώ τα αμερικάνικα είναι λίγο πιο, ας πούμε, εντάξει, δεν θέλω να μπαίνω και σε χωράφια που δεν ξέρω πολύ καλά, αλλά νομίζω ότι το F-16, ας πούμε, που είναι αμερικάνικο, το F-14, το F-18, καλά το F-18 δεν το συζητάμε, το πλανάρα, διαπρέπουν κάπου αλλού. Αλλά στο bank και στις κλήσεις και αυτά νομίζω ότι τα ευρωπαϊκά είναι λίγο καλύτερα. Λόγω του δελταπτέρυγου. Ναι. Γενικώς έχω ακούσει ότι τα αμερικάνικες κατασκευής στην Ευρώπη δεν έχουν πολλά προτερήματα. Λόγω της διαμόρφωσης του εδάφους και εκεί που γίνονται όλες τις ασκήσεις και όλα τα επιθετικά, είναι αρκετά δύσκολα, θέλουν αρκετές μανούβρες, ενώ τα αμερικάνικα είναι πάρα πολύ καλά, Ναι. έχουν πολύ μεγάλο range. Ναι, γενικώς πετάνε και πιο ψηλά. Πετάνε πιο ψηλά. Να τονίσω κάτι εδώ. Ό,τι λέμε, παιδιά, δεν τα έχουμε διαβάσει, δεν μπαίνουμε ούτε σε Google και τέτοια. Είναι καθαρά ό,τι έχουμε ψιψιρίσει από δεξιά και αριστερά. Και αυτό γιατί? Το τονίζω αυτό γιατί σίγουρα λέμε κάτι λάθος, αλλά θέλω να το πω ότι αγαπάμε την αεροπορία. Μπορεί να λέμε κάποια πράγματα λάθος, να μην ισχύουν, προσπαθούμε όμως να τα μαθαίνουμε. Αν λοιπόν επιθυμείτε και θέλετε να μας βοηθήσετε στο να τα μάθουμε και να τα μάθει και ο κόσμος που τα βλέπει, γράψτε μας από κάτω τις τα σωστά, ας πούμε, για το range ή τα σωστά specifics, να ενημερωνόμαστε όλοι μαζί ή τέλος πάντων να τα γνωρίζουμε. Θα μου πεις, καλά ρε μεγάλε, δεν μπορείς να μπεις στο Google για να τα δεις. Όχι, δεν είναι ωραίο αυτό. Εμένα προσωπικά τουλάχιστον δεν μου αρέσει το έτοιμο. Πάρτο. Θέλω να συζητάμε και να γίνεται μια ωραία έτσι, φιλική κουβέντα και να μαθαίνεις μέσα από εκεί. Για αυτό μάλλον που θα πω είναι για αυτούς που δεν το γνωρίζουν. Βρισκόμαστε μέσα σε ένα, ας το ονομάσουμε parking, έτσι, που παρκάρουν εδώ βλέπουμε ένα εκπαιδευτικό, ας πούμε. Είναι το πρώτο αεροπλάνο που μπαίνουν οι Ίκαροι της πολεμικής αεροπορίας. Αυτή τη στιγμή, το Tecnam, το 2002. Όταν μπαίνουν F-16 εδώ πέρα ή κάποια jet αεροπλάνα, θα δείτε ότι πίσω παρατηρείτε κάποια τσίγκινα, κάποιο τσίγκο τέλος πάντων που είναι κάπως έτσι ανηφορικός. Αυτά εδώ, για όσα παιδιά δεν γνωρίζουν, είναι υπάρχουν εκεί ακριβώς επειδή το jet σπρώχνει το jet blast, αυτά για να μην κάνουν ζημιά, σου λιθρίζουν, ας το πούμε, και πάνε προς τα πάνω. Έτσι για να κόψουν λίγο το jet blast. Και θέλω και λίγο εδώ πέρα να πούμε ένα πράγμα για αυτό εδώ το πράγμα. Όπου όταν ήμουν μικρός και εγώ το είχα μπερδέψει. Έβλεπα αυτό εδώ όλο και έλεγα είναι πύραυλος τεράστιος. Κι όμως
Όταν μεγάλωσα έμαθα και μου είπαν ότι παιδιά αυτό δεν είναι πύραυλος, αυτό είναι μια εξωτερική δεξαμενή καυσίμου, όπου βλέπετε εδώ έχει τα hook, όπου όποτε θέλουν τις βάζουν, όποτε θέλουν δεν τις βάζουν, ανάλογα με το ποια είναι η άσκηση ή ποια είναι η διαδικασία που πάει να κάνει το αεροσκάφος, και κάτι άλλο ότι μπορούν στον αέρα να τις πετάξουν αυτές τις δεξαμενές. Έχουν και αυτή την επιλογή. Ναι. Και ποιος δεν θα μπορούσε να λείπει φυσικά, φίλες και φίλοι, από το Athens Fly Week? Ο Τζόνι. Καλημέρα. Ένα παιδί, ο Τζόνι μας έχει ακολουθήσει και έχει κάνει πολύ έτσι, διαδραστικά πράγματα μαζί μας από την αρχή που έχουμε ξεκινήσει το Greek Simmers με τον Ορφέα. Βλέπω είσαι παντού, έτσι. Δεν έχεις αφήσει περίπτερο για περίπτερο, τα έχεις σηκώσει όλα. Τα έχω σηκώσει όλα, κάθε φορά, κάθε χρόνο. Να σου πω 10 χρόνια έχουμε. Να τα πούμε, γιατί κάποιοι νομίζουν ότι έχω δει λιγότερο. Όχι, είναι 10 χρόνια. Τα 5 τα είχα δει από το τατόι στο σπίτι μου και άλλα 5 στην Τανάρα. Δεν είχα έρθει. Ο Τζόνι έρχεται με ποδήλατα, με πατίνια, με οτοστόπ, με ταλίκες, περπατώντα, με σύρσιμο. Όποτε αυτά, χωρίς εμένα δεν γίνεται. Ο Τζόνι, παιδιά, είναι μια πολύ ωραία μορφή, είναι φανταστικό παιδάκι. Για μένα είναι το μάσκοτ της Aegean Airlines. Πραγματικά θα σου βγάλουν κουκλάκια σε λίγο, έτσι. Ναι. Λοιπόν, και πάμε να συνεχίσουμε να δούμε και τα υπόλοιπα. Κάποια στιγμή, ναι, και στο δικό μας το προσημειωτή τώρα που έχουμε. Αλλά η τελευταία φορά που όντως είχαμε δει τον Τζόνι ήταν πριν 2 χρόνια ήταν το... Δώσανε και πτυχίο. Ναι, και πτυχίο και πιλότο έγινε ο Πόλο εδώ πέρα. Πάνω και Aegean. Και Aegean, ναι, ωραίος. Εντάξει, λοιπόν παιδιά, συνεχίζουμε γιατί σύντομα θα πάμε να δούμε, έχουμε ραντεβού με το ΕΚΕ, το οποίο είναι το ATC της Ελλάδας, τέλος πάντων, και θα συνεχίσουν τα παιδιά γιατί ο χρόνος περνάει σχετικά για μένα, αλλά πάλι καλά είναι εδώ και ο Ανδρέας και ο Μανού για σας για το υπόλοιπο το βίντεο. Βρισκόμαστε στα VIP, παιδιά. Να πάρουμε και μια μικρή γεύση από τα VIP του Athens Fly Week. Παρακαλώ. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε πάρα πολύ τυχεροί γιατί αυτή τη στιγμή μπήκαμε μέσα στο κομμάτι του VIP και όπου να είναι τώρα θα περάσει το low pass, το 787. Το έχω εντοπίσει εντωμεταξύ, είναι εκεί και κάνει ένα 360. Κάνει ένα 360 και θα έρθει από πάνω μας. Ωραία. Τραβάω αντιδράσεις. Έχει ταξιδέψει με 787? Όχι, και θέλω. Απλά το έχω πετάξει στο Flight Simulator και είναι καλό. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Και έχω κάνει μέσα σε ένα 787 εγώ. Δεν ακούω. Είναι όντως ήσυχο, Δεν ακούγεται.
Απίστευτο, έτσι. Ωραίο. Παιδιά, είμαστε σαν να είμαστε στον πύργο ελέγχου αυτή τη στιγμή, γιατί έχω κοντά μου, έχω την τιμή και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί έχω ακούσει αυτή την υπέροχη φωνή μέσα από το πιλωτήριο. Είναι η Όλγα. Γεια σου, ρε Όλγα. Γεια σας σε όλους. Τι κάνετε, καλώς ήρθατε εδώ στο Λοιπόν, Athens Flying Week. Όπως καταλάβατε, είναι Air Traffic Controller. Φανταστικό παιδί. Κάνει με έχεις κλαβώσει με αυτά που λες. φοβερές τόση ευκολίες ώρα. πάνω στον αέρα. Απλά θέλω να ρωτήσω πώς περνάτε εσείς μέσα από το γραφείο σας, γιατί ξέρω ότι είναι πάρα πολύ αγχωτικό. Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι καταρχάς ξεκινάμε με το πιο βασικό, ότι το πιο βασικό αυτής της δουλειάς είναι να αγαπάς το γραφείο σου, όπως το είπες, έτσι. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχεις μεράκι για τη δουλειά σου, πολύ σημαντικό να σου αρέσει αυτό που κάνεις, να θέλεις να το εξελίξεις, να θες να το προχωρήσεις. Το aviation είναι ένας χώρος που είναι λατρεία και το λέω εγώ που δεν είχα καμία σχέση με αυτό πριν μπω στην ΕΠΑ ως ελεγκτής εναέρειας κυκλοφορίας. Είναι μια δουλειά η οποία θέλει μεγάλη συγκέντρωση, πολύ μεγάλη συγκέντρωση. Ακριβώς. Θέλει μεγάλη προσοχή, δεν θέλει κανέναν τίποτα να σου αποσπά την προσοχή. Βιασύνες. Θέλει γρήγορη σκέψη, σωστή σκέψη, καθαρή σκέψη. Ο ελεγκτής πρέπει να είναι σε ένα mental state που το μυαλό του να είναι καθαρό, να είναι ξεκούραστος, να είναι fit. Είναι πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα πράγματα, γιατί οι αποφάσεις πραγματικά είναι δευτερολέπτων. Παίζουμε στο δευτερόλεπτο. Κάποιοι φίλοι μας θα θέλανε να ρωτήσουν, αφού έχουν έναν αερίο ελεγκτή μπροστά, κάτι επικίνδυνο μπορείς να μας διηγηθείς, έτσι, κάτι που σε έκανε να Κοίταξε ταραχτείς. να δεις, επικίνδυνα πράγματα, εμείς δεν θέλουμε να λέμε ότι έχουμε επικίνδυνα πράγματα. Έχουμε πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να εξελιχθούν εν δυνάμει σε επικίνδυνα δεν πράγματα. το διατύπωσα εγώ σωστά. Γιατί εμείς αυτό που κάνουμε είναι εδώ υπηρετούμε το safety και όλο το training μας έχει να κάνει με αυτό. Και μέσα σαν part του safety έχουμε και abnormal καταστάσεις οι οποίες μπορεί να σου συμβούν και είναι πάρα πολύ σημαντικό, φαντάζομαι θα έχετε δει σε διάφορα βίντεο που κυκλοφορούν πόσο διαφορά έχει για τη διαχείριση εκείνη την ώρα του περιστατικού όταν ο ελεγκτής ακούγεται ήρεμος και σίγουρος για αυτό που λέει. Και αυτή η ηρεμία και σιγουριά περνάει και στο χειριστή που εκείνη τη στιγμή αντιμετωπίζει μια δύσκολη κατάσταση, γιατί σκεφτείτε τώρα να είχαμε έναν ελεγκτή που να είχε πάθει πανικό και να ήταν ακόμα χειρότερα από τον πιλότο, έτσι. Και είναι οι αφανείς ήρωες, έχω να πω, έτσι, πίσω από αυτά τα γυαλιστερά τζάμια που δεν βλέπετε, είναι αυτοί οι άνθρωποι και κάνουν τη ζωή σας και τα ταξίδια σας πιο εύκολα για να φτάσετε στον προορισμό σας. Θα πω κάτι τελειώνοντας με αυτό, ότι ακριβώς ότι υπάρχει ένα simulation κομμάτι, μιας και ασχολιόμαστε με simulator, υπάρχουν τα παιδιά αυτά, κάποια παιδιά από αυτά βρίσκονται και στη VATSIM. Σωστά. Ναι. Αυτό βοηθάει εσάς που θέλετε να ασχοληθείτε με την αεροπορία ή και το simulator να γίνετε ακόμα καλύτερα και στη φρασεολογία και να μάθετε σιγά σιγά τα βήματα, τα σωστά και τα αληθινά της πραγματικής αεροπορίας. Να συμπληρώσω κάτι. Εγώ θαυμάζω τα παιδιά που είναι στη VATSIM, έτσι, γιατί είναι παιδιά που το έχουν μεράκι, αγαπούν αυτό το πράγμα και πραγματικά είναι και διαβασμένα πολύ. Όσες φορές έχει τύχει να μπω, θα ήθελα πάρα πολύ να τους έχω real συναδέλφους, δηλαδή όχι μόνο πραγματικά είναι κάποια παιδιά, πραγματικά είσαστε ταλέντο. Είναι ταλέντα, παιδιά, ταλέντα. Έχω ασχοληθεί με αυτό. Ναι. Δηλαδή ενδιαφέρεται να το κάνει και σαν καριέρα. Ναι. Τι πρέπει να κάνει? Λοιπόν, καταρχάς οι εξετάσεις περνάνε μέσα από το ΑΣΕΠ, περνάνε στη διαγωνισμό ΑΣΕΠ. Τώρα είμαστε, πιστεύω και θέλω να ελπίζω κοντά, στο να θεσμοθετήσουμε έναν κάπως μόνιμο μηχανισμό προσλήψεων ελεγκτών. Πλέον προωθούμε να γίνεται με τη μέθοδο FIST, είναι ένας τρόπος επιλογής ελεγκτών ο οποίος προτιμάται σε όλη την Ευρώπη και είναι κατάλληλα δομημένος ώστε να έχει τα ανάλογα τεστ και δοκιμασίες που να προσυδειάζουν. Μ' ακούγεται δύσκολο αυτό. Όχι, υπάρχει και online, μπορείτε να το δείτε, είναι πολύ fun και ενδιαφέρον. Οπότε μέχρι τώρα είχαμε ASEP και είχαμε 3 φάσεις εξετάσεων, λεκτικές εξετάσεις πρακτικής δοκιμασίας και στο τέλος ορθοφωνία, γιατί είναι πολύ σημαντικό να καταλαβαίνει ο χειριστής τι του λες. Ναι. Άμα θα μου δώσει ένα σκορ 1 έως τα 10, πόσο το αγαπάς αυτή τη δουλειά? Εγώ 100. Αλλά έχεις πέσει την περίπτωση τώρα, είμαι αιμονική. Και για να τελειώσω, για να μην πρίσουμε τον κόσμο εδώ πέρα, θες να μας πεις έτσι τι ακριβώς κάνετε εδώ πέρα? Γιατί βεβαίως. Βλέπω εδώ πέρα και ραντάρ εδώ πέρα. Καταρχάς, εδώ θέλω να κάνω έτσι μια εμβόλυμα, να πω το εξής.
Έχω ακούσει πολλούς ανθρώπους που νομίζουν ότι ο ελεγκτής εναέρειας κυκλοφορίας αρχικά πιστεύουν ότι είναι ο Μάρσελερ, δηλαδή κάνω τα σήματα. Μετά πιστεύουν ότι είμαι μόνο στον πύργο, είμαι πυργοδέσποινα. Δεν είναι ούτε αυτό. Είμαστε συνήθως οι ελεγκτές, όχι συνήθως, γενικά κατηγοριοποιούνται σε ελεγκτές πύργου, ελεγκτές approach, προσέγγισης και ελεγκτές ACC, Area Control Center, έτσι, κέντρο ελέγχου περιοχής. Οπότε εδώ στο περίπτερό μας βλέπετε κάποιες φωτογραφίες από όλες τις μονάδες, ας πούμε, βλέπετε προσέγγιση, βλέπετε ACC και PATH, βλέπουμε τα Γιάννενα, βλέπουμε τον πύργο του Βενιζέλου, τον πύργο της ΚΟ, τη Σαντορίνη, τη Ρόδο. Να πούμε κιόλας, Όλγα, ότι άλλο το να είσαι tower και άλλο να είσαι approach, Ναι. δηλαδή παίζει ρόλο και πού κάθεσαι. Δηλαδή, από ό,τι ξέρω, το ραντάρ και το approach βρίσκεται σε ένα δωμάτιο εκτός της περιοχής, δηλαδή που να μην είναι πάνω στο πάνω όροφο, σωστά? Ναι, εμείς είμαστε στο ελληνικό, ακόμα στεγάζεται το κέντρο, στο παλιό αεροδρόμιο. Το κέντρο ελέγχου περιοχής Αθηνών Μακεδονίας είναι σε ένα κτίριο που ελέγχει όλο το ελληνικό FIR. Και εμείς πάνω στον παλιό πύργο είμαστε ακόμα η προσέγγιση του αεροδρομίου Αθηνών και της τερματικής περιοχής Αθηνών. Και κάτι άλλο, άμα κάποιος τώρα δίνει πανελλήνιες και αυτά, θα παίξει ρόλο για να ασχοληθεί, δηλαδή θα χρειαστεί κάποια qualification? Το qualification είναι πανεπιστημιακό πτυχίο, Ναι. άριστη γνώση αγγλικών, γνώση υπολογιστών. Good English, Good English, of course. Και ηλικία μέχρι 30. Παιδιά, πηγαίνετε και ακολουθήσετε στο Instagram. Κάνει πάρα πολλά πράγματα. Κυκλοφορίας εδώ. Όπως έχουν και Instagram, όπως γράφετε εδώ πέρα ΕΚΕ. Είμαστε σε όλα τα social media ευτυχώς και εδώ έχουμε στήσει ένα μικρό simulator στο περίπτερο του μας στο Athens Flying Week, όπου κάποιος μπορεί να κάνει τον ελεγκτή για λίγο και να παίξει μια μικρή ασκησούλα στο αεροδρόμιο της Ρόδου. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Ευχαριστώ που ήρθατε και φέτος. Κάνατε πάρα πολύ καλή δουλειά και συνεχίστε να προωθείτε εδώ την κατάσταση. Thank you. Γεια σας. Καλημέρα. Πάμε. Μανούπια, πες μας λίγο ότι εκτός από την αεροπορία έχουμε και πολλά στρατιωτικά κομμάτια εδώ πέρα. Ναι, εντάξει, όπως θέλετε πολύ σωστά, όλη και η πολεμική αεροπορία και ο στρατός συνδέονται ακριβώς γιατί είναι θέμα επιχειρήσεων, έτσι, και αεροπορίας και δηλαδή ουρανού και πύγειας, όπως ακριβώς και τα και σωστά. Λοιπόν, πάντα λοιπόν ουρανός, γη, θάλασσα είναι τα αμυντικά μας θέματα. Γι' αυτό και τα Σικόρσκι στην προκειμένη περίπτωση. Φοκ. Τέλεια. Τέλεια, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, παιδιά. Το μέλλον.
φίλοι simulators, αυτό είναι το μέλλον. Να ξέρετε. Η μεσή μου γράφει 4 κάπου εδώ, δεν ξέρω. Πάμε. Για κάτσε μια για τα cinematics. Γεια σας, γεια σας. Το οποίο ονομάζεται Spitfires. Λοιπόν, το Spitfire, παιδιά, είναι της Βρετανικής πολεμικής αεροπορίας. Ένα κομμάτι μεγάλης ιστορίας. Έλα από εδώ, Αντρέα, να φαίνεσαι κι εσύ. Αυτό το Spitfire, λοιπόν, που βλέπετε πίσω μας, το συγκεκριμένο έχει πολεμήσει, στην πληροφορώ. Και είναι ένα από αυτά που σώθηκε, τέλος πάντων. Είναι αυτό που είναι στο μουσείο. Στο μουσείο. Λοιπόν, παιδιά, καλοδιατηρημένο και είναι πολύ καλοδιατηρημένο και έψαξαν πάρα πολύ όταν είχα κάνει επίσκεψη στο μουσείο. Μου είχαν πει τα παιδιά εκεί ότι ψάξανε πάρα πολύ και είναι Spitfire ενεργό. Κάνει πτήσεις κάθε Πέμπτη. Και ναι, είναι κάθε Πέμπτη. Λοιπόν, όποιος θέλει μπορεί να πάει στο μουσείο στο Τατόι, να το δει από κοντά και να ρωτήσει τα παιδιά πόσο σημαντικής ιστορίας είναι το ότι ακόμα ενεργεί και πετάει. Λοιπόν, από πίσω μου κάτι πετάει ανάποδα. Και λιδώνει. Αχνοφαίνεται, δεν ξέρω. Λοιπόν, και θα πούμε και τα επόμενα. Γιατί, λοιπόν, να πούμε λίγο γιατί ονομάζεται Spitfire. Να, για πες. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, όπως θα δούμε, είναι ελικοφόρο μονοκινητήριο, αλλά με έμβολα. Ναι, με εμβολοφόρο. Εμβολοφόρο. Λοιπόν, οπότε τι γίνεται, από αυτές τις εξατμίσεις, όταν παίρνει μπροστά, βγάζει φωτιές. Φτύνει φωτιές, οπότε Spitfire. Έλα, καλό. Τι μαθαίνουμε με τους Greek Simmers. Βέβαια, η σημείωση προς το μοντάζ, να δούμε αν όντως είναι αυτό το Spitfire, γιατί μου φαίνεται ότι δεν είναι. Το Spitfire ήταν μαύρο στο Τατόι. Λοιπόν, για πάμε να δούμε για από εδώ. Γιάλα. Γιάλα. Εδώ έχουμε ένα σαουδαραβικό Eurofighter, το βρήκα, το θυμήθηκα. Εντάξει, το αγαπάμε, ωραίο είναι. Λίγο το χρωματάκι λίγο με χαλάει, αλλά δεν πειράζει, είναι ωραίο. Α, το ξέρετε ότι για τους φίλους Άραβες, εάν ισχύει, πιστεύω ότι ισχύει γιατί μου το έχει πει Άραβας φίλος, το πράσινο χρώμα παίζει μεγάλο ρόλο, παιδιά, στην αραβική θρησκεία. Είναι το χρώμα του Μωάμεθ.
και το όπλο μας. Apache. Βλέπουμε ότι πάρα πολλοί κόσμος περιμένει να βγάλει φωτογραφίες, να τα δει από κοντά. Τα μαχητικά έχουν αυτούς εδώ τους κινητήρες. Φυσικά και στην πολεμική αεροπορία και στην πολιτική αεροπορία δεν καθόμαστε ποτέ πίσω από τους κινητήρες. Διότι εάν ανάψει τους κινητήρες και κάνει το afterburning, το πρόσωπό μου θα γίνει φτέκι για πολύ. Αυτό, παιδιά, ήταν το Athens Fly Week του 2024 από τους Greek Simmers, τον Ορφέα, Μανούκ, τον Ανδρέα. Είδαμε πάρα πολλά πολεμικά, είδαμε σχηματισμούς, μιλήσαμε με διάφορους σε περίπτερα που επισκεφθήκαμε. Θέλουμε να σας δούμε και στην επόμενη χρονιά, 2025, Athens Fly Week από τους Greek Simmers, Ανδρέα, Μανούκ και Ορφέα. Γεια χαρά! Και από μένα να πω ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο μέχρι τέλους. Εύχομαι να κάνατε like και subscribe για να βλέπετε και άλλα βίντεο που έχει να κάνει σχέση με το aviation. Ευχαριστούμε όσους ήρθαν και μας γνωρίσανε από μακριά και μας χαιρετήσανε. Ευχαριστούμε και άλλα παιδιά που δεν μας ξέρανε και μας είδανε εδώ στο event και ενδιαφέρθηκαν να μάθουν τι κάνουμε. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο, στο επόμενο event, στο επόμενο live, όπου κι αν είναι, τα λέμε.